Πάρε. Πλάκι. Έλεος γαζά. Ωραία μαλάκα. Βρε μαλάκα. Τι μου τρέχει δίπλα. Ωραία πάμε. Εσωμάκι. Πάλι και δεν τρέχει και πάμε. Πάει και από αυτό εδώ, αυτό δεν το δοκίμασες. Αυτό είναι συνοδευτικό. Κοίτα λίγο. Έλα να δω το βίντεο. Αυτό είναι έτσι, πάνε μαζί αυτά. Πάρ' το πάνω, πάρ' το πάνω. Πάνω, το πάνω. Και βάλει και σε αυτό πάνω. Ό,τι είναι πέτραμα εδώ, ρε. Βάλει το τζεπ. Τι όλα πω ρε μαλάκα. Γιατί όλα πω. Παγιοκαριόνια με άρχισε να κλείσουν. Γιατί όλα γόλια μου. Ρε δεν χωράνε, δεν θα χωρέσουν. Βοήθα ρε. Παναγία μου. Βάλ' το αυτό πάνω από το δικό μου, πάνω από το δικό μου μόνο. Τέλειο. Εγώ θα προσχένω. Ένα σαν καλό κορίτσι που είσαι πήγαινε. Τι λες ρε, εγώ τα έφερα αυτά, εσύ θα πας τώρα μέσα. Εγώ δεν πάω. Εσύ θα τα πας. Εγώ καλά τα έφερνα και έτρωγες. Πήγαινε να τα φέρω. Ρε πήγαινε τα λίγο ρε. Ένα λίγο τώρα.